Η κατανάλωση καφέ έχει πρόσφατα επεκταθεί σε παγκόσμια κλίμακα. Ανέρχεται πλέον σε περίπου 500 δισεκατομμύρια φλιτζάνια ετησίως. Ενώ η κατανάλωση καφέ αυξάνεται, τα αποθέματα καφέ μειώνονται. Η κλιματική αλλαγή μειώνει δραστικά τις εκτάσεις καλλιέργειας καφέ. Επιπλέον, οι συνθήκες εργασίας για τους εργάτες των φυτιών στις περιοχές καλλιέργειας καφέ έχουν επιδεινωθεί, καθιστώντας τη βιωσιμότητα της παραγωγής βασικό ζήτημα. Σήμερα, η ευαισθητοποίηση για τη φύση και η βιωσιμότητα είναι μερικά από τα πιο δημοφιλή θέματα. Τι σημαίνουν? Οι πόροι της γης είναι πεπερασμένοι και αν δεν δράσουμε εγκαίρως, η ζημιά θα γίνει μη αναστρέψιμη. Βιωσιμότητα σημαίνει να κάνουμε ό,τι μπορούμε για να διασφαλίσουμε ότι οι μελλοντικές γενιές θα μπορούν να ζουν σε βέλτιστες συνθήκες. Πρέπει να πούμε ότι ο καφές δεν είναι ιδιαίτερα βιώσιμη τροφή. Η μακρά αλυσίδα εφοδιασμού επιβαρύνει σημαντικά το περιβάλλον, το οικολογικό αποτύπωμα του καφέ που καλλιεργείται και επεξεργάζεται σε μακρινά μέρη και στη συνέχεια μεταφέρεται σε εμάς μέσω θαλάσσης και ξηράς είναι τεράστιο. Όχι μόνο η παραγωγή, η επεξεργασία και η μεταφορά του, αλλά και η προετοιμασία του, είναι γεμάτη με περιβαλλοντικές προκλήσεις. Η συσκευασία των πρώτων υλών και των εφοδίων για την παρασκευή καφέ δημιουργεί πολλά απόβλητα, τα οποία πρέπει να αγοράζονται ξανά και ξανά, πράγμα που σημαίνει ότι η παραγωγή αποβλήτων είναι συνεχής. Ορισμένες μηχανές καφέ καταναλώνουν πολλή ενέργεια και η περισσότερη από αυτή την ενέργεια δεν παράγεται με τρόπο φιλικό προς το περιβάλλον. Πώς μπορεί η κατανάλωση καφέ να είναι βιώσιμη? Αγοράζοντας καφέ που προέρχεται από βιώσιμη πηγή. Μέσω της συνεργασίας μεταξύ παραγωγών, μεταποιητών και διανομέων, έχουν δρομολογηθεί διάφορες πρωτοβουλίες για τη βελτίωση της τεχνολογίας παραγωγής, τη διατήρηση του φυσικού περιβάλλοντος, τη βελτίωση των συνθηκών εργασίας και τη διασφάλιση ότι οι εργαζόμενοι στην παραγωγή λαμβάνουν επαρκείς οικονομικές απολαβές. Το λογότυπο Rainforest Alliance, πράσινος βάτραχος, σημαίνει ότι ο οργανισμός υποστηρίζει την ανάπτυξη εναλλακτικών λύσεων στη βόσκηση, τον τουρισμό και την καύση που καταστρέφουν τα τροπικά δάση. Η πιστοποίηση δίκαιου εμπορίου μπορεί να επιτευχθεί με την τήρηση 5 αρχών, την απαγόρευση της παιδικής εργασίας, τη δίκαιη τιμολόγηση, την ανάπτυξη των τοπικών κοινοτήτων και οικονομιών, τις δίκαιες συνθήκες εργασίας και ένα βιώσιμο περιβάλλον. Η ΑΤΣ πιστοποιεί μόνο τρόφιμα από βιώσιμες πηγές, προϊόντα που λαμβάνουν υπόψη τους στόχους της διατήρησης της φύσης και υποστηρίζουν τις συνθήκες διαβίωσης των αγροτών. Ο καφές σε κάψουλα θεωρείται ο λιγότερο φιλικός προς το περιβάλλον, επειδή κάθε 5 γραμμάρια καφέ περιέχονται σε μια μικρή κάψουλα από αλουμίνιο ή πλαστικό, η συλλογή και η ανακύκλωση της οποίας δεν έχει λυθεί. Υπάρχουν επίσης βιοδιασπόμενοι καφέδες σε κάψουλα, αλλά αυτοί έχουν πολύ μεγάλη περίοδο απεικοδόμησης και επομένως σημαντικές περιβαλλοντικές επιπτώσεις. Αγοράζοντας πιστοποιημένο καφέ, Fairtrade, Rainforest Alliance, ATS Certified, μπορούμε να συμβάλλουμε στη μείωση των αρνητικών κοινωνικών και περιβαλλοντικών επιπτώσεων της παραγωγής καφέ. Εκτός από την αγορά, δίνουμε επίσης προσοχή στις συνθήκες υπό τις οποίες πίνουμε τον καφέ μας, χρησιμοποιούμε καφέ χωρίς χάρτινο ποτήρι και λαμβάνουμε υπόψη τις περιβαλλοντικές επιπτώσεις της συσκευασίας. Μαθαίνουμε να δοσολογούμε σωστά τον καφέ. Είναι προτιμότερο να χρησιμοποιούμε κάψουλες παρά να υπερδοσολογούμε. Φτιάχνουμε όσο καφέ πίνουμε για να αποφύγουμε τη σπατάλη. Προσθέστε λίγο ή καθόλου γάλα στον καφέ σας. Προτιμήστε το φυτικό γάλα, το οποίο έχει μικρότερο περιβαλλοντικό αποτύπωμα από το αγελαδινό. Πλύνετε τα φλιτζάνια του καφέ με κρύο νερό ή βάλτε τα στο πλυντήριο πιάτων, το οποίο πρέπει να ξεκινά μόνο όταν είναι γεμάτο. Χρησιμοποιήστε μια καφετιέρα που καταναλώνει χαμηλή ενέργεια.